Για να δούμε. Κάτι καλό. Κάτι καλό. 130 μέτρα ακόμα. ...70 μέτρα. 60. Φέρ' το κοντά, 50. 30. Δεν έσκασε το ψάρι ακόμα. Από τα 600 μέτρα. Φίλε, πολύ βαρύ. Τι έφυγε τώρα. Έφυγε τώρα ρε, το κόψε τώρα ρε. Πω μαλάκα. Να εδώ πάνω φαίνεται. Μακάρι να βγει. Φίλε. Κοίτα φουσκάλα, κοίτα φουσκάλα, κοίτα φουσκάλα Φρέντι. Μαλάκα, τι ήταν αυτό. Κοίτα φουσκάλες. Πω ρε φίλε. Τι ήταν αυτό τώρα. Κοίτα φουσκάλες φίλε, κοίτα φουσκάλες. Απίστευτο, απίστευτο φίλε. Το κόψε στα 15 μέτρα ρε φίλε. Απίστευτο. Μαλάκα, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Στα 15 μέτρα ρε. Πω, κοίτα ρε κόψιμο και χτύπησε στο πάνω, Ναι, το κλείσα. εντάξει.